Βρίσκομαι εδώ, στα Καλάβρητα, σε ένα μέρος που φτιάχνεται μία από τις καλύτερες ελληνικές φέτες. Από τι όμως αποτελείται, πώς δημιουργείται και γιατί είναι τόσο γνωστή? Θα ρωτήσω ειδικούς για να δω ποια είναι τα μυστικά της. Είμαι ο Γιάννης Αποστολάκης και είμαι σεφ. Οι ταμπελίτσες αυτές. Εδώ είναι τα στοιχεία της φέτας, η σήμανση. Ημερομηνία παραγωγής, ημερομηνία τελευταία ανάλωσης και είναι και ο αριθμός, το νούμερο της φέτας, γιατί κάθε προϊόν που φτιάχνεις φέτα έχει ένα και μοναδικό αριθμό. Αυτό είναι λοιπόν το τελευταίο στάδιο που φτάνει η φέτα. Αλλά θέλω λίγο να μου πείτε από την αρχή πώς θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο, πώς ξεκινάμε. Η αρχή βρίσκεται κάπου εδώ, στη φύση. Φέτα. Ένα ελληνικό τυρί αρχαιοτά των χρόνων. Υπάρχουν πάρα πολλές αναφορές για την παραγωγή και την κατανάλωση του τυριού αυτού στην αρχαία Ελλάδα, από τον Αριστοτέλη, τον Πυθαγόρα και άλλους συγγραφείς. Υπάρχουν επίσης αναφορές ακόμη και στην Οδύσσεια του Ομήρου. Στη σπηλιά του Κύκλοπα Πολύθυμου, ο Οδυσσέας και οι ναύτες του δοκιμάζουν κάποιο τυρί. Εικάζεται ότι αυτό είναι φέτα. Η σύγχρονη φέτα είναι ένα λευκό τυρί που δεν παράγεται όμως από αγελάδινο γάλα, αλλά από 70% πρόβιο και 30% κατσικίσιο γάλα. Από ό,τι κατάλαβα, αυτό εδώ είναι το βασίλειό σας. Από εδώ ξεκινάνε όλα για να βγει το γάλα, σωστά? Ναι. Πόση ώρα θέλετε για να αρμέξετε, ας πούμε, όλα τα πρόβατα? Κάνουμε γύρω στο 25 λεπτά με 30. Θέλουμε 2 ώρες το άρμεγμα. Και αυτό γίνεται 1 το πρωί. 1 το βράδυ. 1 το πρωί, 1 το βράδυ. 7 η ώρα το πρωί ξεκινάμε, 7 η ώρα το βράδυ. Είστε τώρα σε αυτή τη δουλειά μόνο οικογένεια? Ναι. Οικογένεια. Εγώ, ο αδερφός μου, ο γιος μου και τα νύψη. Η διαδικασία τώρα ποια είναι? Γιατί βλέπω κάποια είναι έξω, κάποια είναι μέσα. Αυτά είναι τώρα 4 κουπάλια. Από 250 περίπου το κάθε κουπάλι. Ένα κουπάλι έρχεται, αρμέγεται και ξαναφύγει. Μέσα τρώνε την τροφή που τους δίνουμε εμείς. Τρώνε καλαμπόκι, κρυθάρι, βρώμη. Τα αλέθουμε, τα φτιάχνουμε φύραμα και τα ταΐζουμε. Όλο αυτό το γάλα τώρα που θα παραχθεί, εσείς όλο θα το δώσετε δηλαδή? Ναι, όλη η παραγωγή μας πάει στο συνεταιρισμό. Φτάνω στη μονάδα παραγωγής φέτας, στο συνεταιρισμό Καλαβρήτων. Βρίσκω τον υπεύθυνο του χημικού εργαστηρίου για να μου πει τι γίνεται όταν το γάλα φτάνει εκεί. Το γάλα το μαζεύουμε εμείς με βιτία ειδικά μονομένα. Μετράμε οπωσδήποτε το σύνολο κάθε μέρα πριν πάει στην παραγωγή, όμως συστηματικά με ρητεγματολίτες που έχουμε έξω, μετράμε τουλάχιστον 4-5 φορές το μήνα το γάλα κάθε παραγωγού. Αλλά επίσης και καθημερινά ο οδηγός μετράει τη θερμοκρασία του γάλακτος και την οξύτητα του γάλακτος πριν κάνει την παραλαβή. Ελέγχουμε τη θερμοκρασία του γάλακτος, η οποία πρέπει να είναι στην παραλαβή κάτω από 5 βαθμούς Κελσίου. Ελέγχουμε μην τυχόν και υπάρχουν αντιβιωτικά, οπότε το γάλα, άμα υπάρχουν αντιβιωτικά, θα πάει να οδηγηθεί σε ειδική καταστροφή. Επίσης, γίνεται έλεγχος της οξύτητας του γάλακτος σε κάθε παραλαβή. Όταν κρίνεται κατάλληλο για τυροκόμηση, αποθηκεύεται στα σιλό και την επόμενη μέρα γίνεται τυροκόμηση. Επίσης, ένα βασικό που δίνουμε πάρα πολύ σημασία και ελέγχουμε, τα ζώα να είναι από παραδοσιακές φυλές, γιατί οι παραδοσιακές φυλές πιστεύουμε ότι έχουν και καλύτερο προϊόν και είναι και υποχρεωτικό από τον νόμο για το τυρί φέτα κόκκο.
Η ονομασία φέτα κυριολεκτικά σημαίνει κομμάτι. Φέτα. Και αυτή η ονομασία βρίσκει την καταγωγή της τον 17ο αιώνα. Κατά πάσα πιθανότητα αναφέρεται στην πρακτική του κοψίματος του τυριού σε φέτες για να τοποθετηθεί σε βαρέλια. Ο συνεταιρισμός ξεκίνησε να παράγει βαρελίσια φέτα. Συνεργάτες του συνεταιρισμού είναι περίπου 1.300 κτηνοτρόφοι, κυρίως στην περιοχή του Καποδιστριακού Δήμου Καλαβρίτων, στην ευρύτερη περιοχή του νομού Αχαΐας, αλλά και στις όμορες περιοχές των άλλων νομών, κυρίως στις ημιορεινές περιοχές που συνδέουν τον νομό Αχαΐας, ακριβώς για να έχουμε καλό και ποιοτικό γάλα. Μπαίνει λοιπόν η πιτιά στο γάλα και πόσο χρόνο θέλει μετά για να πήξει και να κοπεί? Στα 20 λεπτά πρέπει να έχει γίνει το πήξιμο, να καταλαβαίνεις ότι έχει πήξει, και μετά από 10 λεπτά γίνεται το κόψιμο. Κόβεται σε πολύ μικρά τυριά με ειδικά αυτά εργαλεία, έτσι ώστε να μπορεί το τυρί να αποβάλει το τυρόγαλα. Σε όλη αυτή τη διαδικασία, από τη στιγμή που πέφτει η πιτιά μέχρι τη στιγμή που θα πέσει στα καλούπια το τυρί, διαρκεί 50 λεπτά. Πάει πάνω στις ειδικές ταινίες που από κάτω συλλέγουμε το τυρόγαλο, το οποίο πρέπει να το συλλέξουμε για να το αξιοποιήσουμε περαιτέρω, γιατί δεν θεωρείται απόβλητο το τυρόγαλο. Περιέχει γύρω στα 30% της θερμιδικής αξίας του γάλακτος. Αφετέρου, δεν πρέπει να μειώσουμε και οποιαδήποτε βλάβη μπορεί να γίνει στο περιβάλλον. Γίνεται μια αναστροφή στην παλέτα όπως είναι στο τυρί και πάει για προσωρινό βαρέλιασμα. Στην αίθουσα, η οποία έχει 17 περίπου βαθμούς Κελσίου θερμοκρασία, ελεγχόμενες συνθήκες, γίνεται ένα αλάτισμα και τα αφήνουμε μία μέρα, έτσι ώστε για να πάρει και το αλάτι του, να αλατιστεί το τυρί, και αφετέρου δεν αποβάλει και άλλο τυρόγαλο για να πάει στα χαρακτηριστικά τα οποία θέλουμε. Το βαρέλι γεμίζει τελείως και μετά κλείνεται, έτσι ώστε να μην μπορεί να μπει αέρας και να δημιουργεί πρόβλημα στο τυρί, από άτομα που ξέρουν αυτή τη δουλειά, και στη συνέχεια πάει στην αίθουσα ρήμανσης. Διαρκεί γύρω στις 10 μέρες μέχρι να αποβάλει το τυρόγαλο που πρέπει να αποβάλει και να κατέβει και η οξύτητά του, το pH, να φτάσει γύρω στο 4,5. Εδώ σε ποιο στάδιο είμαστε? Αυτά είναι έτοιμα προϊόν, γιατί έχουν περάσει 4 μήνες από την ημερομηνία παραγωγή του. Το δεύτερο στάδιο ρήμανσης, υποχρεωτικά από τον νόμο, για το τυρί φέτα είναι 2 μήνες. Η ονομασία φέτα έχει εξασφαλιστεί ως προστατευόμενη ονομασία προέλευσης. Ένας τίτλος που δίνεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να προστατεύει προϊόντα που αφορούν συγκεκριμένες γεωγραφικές περιοχές. Έτσι, η φέτα ως ελληνικό προϊόν κατοχυρώθηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση τον Οκτώβριο του 2002. Και τώρα θα φτιάξω μια συνταγή με αυτήν. Θα κάνω μια τηγανιά χοιρινή με μελιτζάνες και φρέσκια ματζουράνα. Θα ξεκινήσουμε με ένα τηγάνι, λίγο ελαιόλαδο και δυνατή φωτιά. 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, το μισό κιλό χοιρινό, το οποίο είναι από το λαιμό του χοιρινού. Θα το κόψω σε χοντρά κομμάτια, τετράγωνα, μεγέθους περίπου 2 εκατοστά. Θα ρίξω μέσα στο τηγάνι. Είναι πολύ σημαντικό το λάδι να κάψει, διαφορετικά το κρέας θα βγάλει τα υγρά του και δεν θα σοταριστεί, θα βράσει. Κάτι το οποίο θέλουμε να αποφύγουμε. Αφήνουμε το κρέας να σοταριστεί καλά, να πάρει χρώμα. Θα κόψουμε τις μελιτζάνες σε κυβάκια λίγο μικρότερα από το κρέας. Μια κόκκινη πιπεριά. Θα βγάλουμε τα φιλέτα σε κυβάκια, όσο περίπου η μελιτζάνα. Λίγο κρεμμύδι φρέσκο. Θα χρησιμοποιήσω το λευκό μέρος για το σοτάρισμα και το πράσινο θα το βάλουμε στο τέλος, αφού βγει η τηγανιά από τη φωτιά. Οπότε κόψτε το άσπρο μέρος σε λωρίδες λεπτές. Και τώρα, όταν το κρέας έχει πλέον πάρει χρώμα, θα σβήσουμε με μισό ποτήρι κρασί λευκό. Το άλλο μισό το κρατάμε για τη συνέχεια. Όταν εξατμιστεί το κρασί, θα αποσύρουμε το κρέας και θα σοτάρουμε τα υπόλοιπα λαχανικά. Όταν γίνουν τα λαχανικά, θα τα κάνουμε όλα ένα και θα τελειώσουμε το φαγητό μας. Και αφού εξατμιστεί το κρασί, θα βιάσουμε το κρέας σε ένα μπολ. Ξαναβάζουμε το τηγάνι πάνω στην εστία. Θα ρίξουμε πάλι 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Και θα αφήσουμε να κάψει.
θέλουμε ένα κολοκύθι μεσαίο. Θα βγάλουμε το φιλέτο, δηλαδή τη σάρκα του απ' έξω. Θα αφήσουμε τα κουκούτσια στο κέντρο, δεν τα χρειαζόμαστε. Αυτό εδώ το αποσύρουμε. Και κόβω σε χοντρές λωρίδες. Περίπου αυτό το μέγεθος. Θα ρίξω μέσα τα υπόλοιπα λαχανικά όταν πάρει χρώμα η μελιτζάνα. Θα τα σοτάρουμε και αυτά για μερικά λεπτά μέχρι να μαραθούν. Μέχρι τότε, στον κάδο του μίξερ ή σε ένα μπολ θα βάλω το υπόλοιπο κρασί, δηλαδή περίπου μισό ποτήρι του κρασιού, τα υγρά που έμειναν από το σοτάρισμα από το χοιρινό και 200 περίπου γραμμάρια φέτα. Συνήθως όταν χρησιμοποιούμε τη φέτα στο φαγητό, την κόβουμε σε κομμάτια και η γεύση της δεν πηγαίνει παντού, παρά μόνο όταν την πάρουμε σε μια μπουκιά. Με αυτόν τον τρόπο, με το να πολτοποιήσουμε τη φέτα, θα πλώσει παντού και όλο μας το φαγητό θα έχει το άρωμα και τη γεύση της φέτας. Χαμηλώνω τη φωτιά. Θα ρίξω το χοιρινό. Ανακατέψτε. Χαμηλώστε τη φωτιά και αφήστε για 25 περίπου λεπτά μέχρι να μαλακώσει το κρέας και να μαλακώσουν τα λαχανικά. Προσοχή στο αλάτι γιατί η φέτα από μόνη της έχει αρκετό, οπότε στο τέλος θα δοκιμάσουμε και θα δούμε αν χρειαστεί να βάλουμε παραπάνω. 5 λεπτά πριν τελειώσει το φαγητό μας θα ρίξουμε μέσα μία ντομάτα χοντροκομμένη, θα την κόψουμε στα 4 ή στα 6 αν είναι μεγάλη. Δεν θέλουμε να μαγειρευτεί, δεν θέλουμε να ψηθεί, θέλουμε ίσα ίσα να μαλακώσει και θέλουμε την υφή που έχει η σάρκα της. Φρέσκο κρεμμύδι όπως είπαμε πριν, το πράσινο μέρος, γιατί το κρεμμύδι που έχουμε βάλει έχει χάσει τελείως το άρωμά του. Θέλουμε λοιπόν λίγο το άρωμα του κρεμμυδιού, οπότε θα βάλουμε λεπτοκομμένο το πράσινο μέρος από το φρέσκο κρεμμύδι. Ανακατέψτε. Και τελευταίο συστατικό, η ματζουράνα. Αν δεν βρείτε φρέσκια ματζουράνα, τότε χρησιμοποιήστε ρίγανη. Είτε φρέσκια, είτε ξερή. Και θα αφήσουμε για ακόμη 5 λεπτά να βγάλουν και τα τελευταία υλικά, τα αρώματά τους και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Όπως είπαμε, για να βγει το άρωμα της φέτας πρέπει να την πολτοποιήσουμε. Απλά υλικά, σωστές διαδικασίες και ένα πολύ ωραίο πιάτο.